Πόσες φορές μέσα στη μέρα σταματάς για να ακούσεις πραγματικά τον εαυτό σου, να αφουγκραστείς τις σκέψεις, τα συναισθήματα, τις βαθύτερες ανάγκες σου. Μέσα στους ρυθμούς της ζωής είναι τόσο εύκολο να χαθούμε, να γίνουμε οι ρόλοι μας, να παραμερίσουμε τη δική μας φωνή. Όμως κάθε φορά που ξεχνάμε ποιοι είμαστε, χάνουμε κάτι πολύτιμο. Σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σου ένα δυνατό μήνυμα για τη σημασία της καθημερινής σύνδεσης με τον εαυτό μας. Άκουσέ το με ανοιχτή καρδιά και θυμήσου, ο εαυτός σου χρειάζεται εσένα. Μέσα στη ροή της καθημερινότητας, στις απαιτήσεις, τους ρόλους και τις υποχρεώσεις, συχνά χάνουμε την ουσιαστική επαφή με τον εαυτό μας. Ξεχνάμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Όμως αυτή η αποσύνδεση δεν είναι απλώς επιβλαβής. Είναι καταστροφική. Είναι ζωτικής σημασίας να αφιερώνουμε έστω λίγα λεπτά κάθε μέρα για να επανερχόμαστε στη δική μας αλήθεια. Να ακούμε την ψυχή μας, να κατανοούμε τις ανάγκες και τα βαθύτερα θέλω μας. Να βάζουμε τις σκέψεις μας σε τάξη και να θέτουμε τις σωστές προτεραιότητες. Και μέσα σε αυτές, ο εαυτός μας πρέπει να έχει πάντα μία θέση. Οι ρόλοι που αναλαμβάνουμε πολλοί, της μητέρας, της συζύγου, της φίλης, της αδερφής, της κόρης και αντίστοιχα του πατέρα, του συζύγου, του φίλου, του αδερφού, του γιου. Ναι, ρόλοι πολύ σημαντικοί. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε τον πιο ιερό δεσμό, αυτόν που έχουμε με τον ίδιο μας τον εαυτό. Είμαστε οι σύντροφοι της ψυχής μας, οι μοναδικοί συνοδοιπόροι σε αυτό το ταξίδι της ζωής. Πόσες φορές δεν έχει τύχει να πέσει στα χέρια μας μια παλιά φωτογραφία, να δούμε τον εαυτό μας εκεί και να αναρωτηθούμε ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή. Εκείνη η στιγμή είναι μια υπενθύμηση ότι αν δεν είμαστε προσεκτικοί, αν δεν φροντίζουμε να παραμένουμε συνδεδεμένοι με την ουσία μας, κινδυνεύουμε να χαθούμε μέσα στο χρόνο. Η αλήθεια είναι πως, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, αφήνουμε καθημερινά μικρά κομμάτια του εαυτού μας πίσω. Και όταν το κάνουμε αυτό αδιάκοπα, χάνουμε την ταυτότητά μας. Ναι, είναι καλό να εξελισσόμαστε, να οριμάζουμε, να επαναπλαισιώνουμε τον εαυτό μας. Αλλά δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να χαθούν πυρηνικά κομμάτια της ύπαρξής μας. Γι' αυτό η καθημερινή σύνδεση με τον εαυτό μας δεν είναι πολυτέλεια. Είναι ανάγκη. Είναι ο μόνος τρόπος να μείνουμε ολόκληροι, να προχωρήσουμε μπροστά χωρίς να προδώσουμε αυτό που πραγματικά είμαστε.